Hi, so I'm Guillaume, she is Angélique, Léa and Jean-Yann. We are a group of French people who do an Erasmus in Greece for a time of 2 months. And we're here since 2 months or 1 month to see what we can make here to help the people here and help the municipality of Zilokastro. And I think that it's a good idea to make something like this because we're not here. We have something who can walk, and we walk all along the street without problem. And we don't think about the people who have not this kind of change to work like this all the time and work like this everywhere. We have some people who we block by this kind of thing, and we're here to make something to help the people to think about it. Τα παιδιά συμμετέχουν στο πρόγραμμα Erasmus Plus. Είναι ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα για νέους και είναι εδώ για ένα περιβαλλοντικό πρόγραμμα εδώ και 2 μήνες. Βοηθάνε σε περιβαλλοντικές δραστηριότητες του Δήμου, αλλά πέρα από αυτό βοηθάνε και στις άλλες δράσεις του Δήμου σε συνεργασία με το Γραφείο Πληροφόρησης Νέων και τον Οργανισμό Ορφέα. Αυτή τη στιγμή θέλουν να δείξουν πόσο εύκολη είναι η μετακίνηση των ανθρώπων με ιδιαίτερες ικανότητες και δυσκολίες και έχουν και την ιδέα να πάνε πίσω στο μέρος τους, είναι από Γαλλία βασικά τα παιδιά και μπορούν να υλοποιήσουν και εκεί αυτή τη δράση, γιατί τους αρέσει πάρα πολύ και είναι ήδη, έχουν μια ευαισθησία για αυτό το θέμα. Με μία λέξη πώς θα μπορούσαν να πούνε για τη δράση? Με μία λέξη. Για αυτή τη δράση. Ναι. With one word, how you could describe this action? Useful. Χρήσιμο. Χρήσιμο. Important. Action. Χρήσιμο.